Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ταραμοσαλάτα, έτσι. Γίνεται φανταστική. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλες στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ένα μεγάλο κρεμμύδι, έτσι. Αν δεν έχετε τέτοιο μίξερ, μπορεί να γίνει σε ένα κοφτήρι μικρό, μπορείτε να το κάνετε ακόμα και στο χέρι, τρίβοντας με τον τρίφτη όλα τα υλικά σας. Εντάξει. Και πολτοποιείτε το ψωμάκι, γιατί εγώ με ψωμί την κάνω. Το έσπασα λίγο. Θα βάλω 80 γραμμάρια σπορελαιό. Ένα λεμόνι, 100 γραμμάρια ταραμά. Προσέχτε τώρα, ο ταραμάς δεν μπαίνει όλος μαζί. Εγώ έχω τσεκάρει τη συνταγή, δουλεύει κανονικά με 100 γραμμάρια. Εντάξει, εάν όμως εσείς θέλετε να κάνετε δοκιμές, θα πρέπει να βάζετε λίγο. Πολλές κυρίες παραπονιέστε ότι σας πικρίζει η ταραμοσαλάτα. Η ταραμοσαλάτα σας πικρίζει γιατί βάζετε πάρα πολύ ταραμά. Δεν θέλουμε πολύ ταραμά. Εγώ στο μισό κιλό ψωμί θα βάλω 80 με 100 γραμμάρια ταραμά. Εντάξει, ανάλογα τη δύναμη και τη γεύση που θέλω να δώσω. Να μην ξεχνάτε ότι στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο υπάρχουν πάντα όλα τα υλικά. Λοιπόν, πάμε να χτυπήσουμε. Πολτοποιήσαμε τον ταραμά μας, το κρεμμύδι, το σπορέλαιο και το λεμόνι. Τι μας έχει μείνει? Να βάλουμε ψωμί. Εδώ έχω λοιπόν 500 γραμμάρια ψωμί βρεγμένο. Μπορείτε να το κάνετε και με πατάτα, έτσι. Όπως επίσης μπορεί αντί για κόκκινο ταραμά να βάλετε λευκό. Αυτό είναι στη δική σας την επιλογή. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο ψωμί στην αρχή. Θα ξεκινήσουμε. Εφόσον λιώσει θα βάλουμε το αμέσως επόμενο. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχει διαλυθεί καλά. Έχει διαλυθεί καλά η ταραμοσαλάτα μας. Έτσι είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Με ένα κουταλάκι δοκιμάζετε. Εάν σας είναι πολύ αλμυρός θα προσθέσετε λίγο σπορέλαιο. Έτσι, για μένα είναι μια χαρά, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Βλέπετε πως έχει γίνει. Πριν σερβίρετε και αν είναι στα γούστα σας, μπορείτε να βάλετε και λίγο άνηθο. Εντάξει, του δίνει ωραία γεύση. Είναι προαιρετικό. Αν θέλετε, αν το τρώνε στην οικογένειά σας, το βάζετε. Αν δεν το τρώνε, απλά δεν το βάζετε. Λοιπόν, και αφού είμαστε έτοιμοι, πάμε να στήσουμε. Βλέπετε βγαίνει αρκετό, πάμε να στολίσουμε λιγάκι. Έτσι εδώ είναι λίγο άνηθος. Τον βάλουμε στο κέντρο. Λίγες ελιές. Και το πιάτο μας είναι έτοιμο. Να το φτιάξετε όλοι και όλες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μου Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!